Κυρίες και κύριοι, πλησιάζει η ώρα των αποφάσεων της Δύσης για τη Συρία. Το Βρετανικό Συμβούλιο Ασφαλείας έδωσε το πράσινο φως για την ανάληψη στρατιωτικής δράσης στη χώρα και ο Ντέιβιντ Κάμερον καταθέτει στον ΟΗΕ σχέδιο απόφασης για λήψη μέτρων κατά της Συρίας, με το οποίο θα καταδικάζει τη χρήση χημικών από τον Άσαντ. Ο Μπαράκ Ομπάμα περιμένει τα στοιχεία των εμπειρογνωμόνων του ΟΗΕ για τα χημικά, με τον Μπαν Κι Μουν πάντως να ζητά κι άλλο χρόνο, διαμηνύοντας ότι οι εμπειρογνώμονες θα χρειαστούν 4 ημέρες ακόμη. Την ίδια στιγμή, η Δαμασκός βρυχάται και απειλεί ότι η Συρία θα γίνει ο τάφος των εισβολέων. Την αντίθεση της σε ενδεχόμενο στρατιωτικό χτύπημα στη Συρία επανέλαβε σήμερα η Ρωσία, ενώ Τουρκία και Ισραήλ έχουν θέσει τις ένοπλες δυνάμεις τους σε ετοιμότητα. Συναγερμός επικρατεί και στην Αθήνα. Θα δούμε σε λίγο τις πυρετώδεις διαβουλεύσεις που τρέχουν εδώ στο Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών, τις αντιδράσεις αλλά και τη σημαντική παρέμβαση παππούλια που είχαμε σήμερα για το θέμα. Να παρακολουθήσουμε πρώτα τις διεθνείς εξελίξεις. Μία εβδομάδα μετά από την επίθεση με χημικά όπλα που ενδέχεται να λειτουργήσει ως αφορμή για στρατιωτική επιχείρηση εναντίον της Συρίας, ένας πατέρας ξαναβρίσκει το γιο του. Πιστεύοντας ότι το νήπιο ήταν μεταξύ των εκατοντάδων θυμάτων, ξεσπάει σε λυγμούς, αντικρίζοντάς το τρομαγμένο αλλά ζωντανό. Με φόντο τις συνεχιζόμενες προετοιμασίες εν ώψη πιθανού χτυπήματος, οι επιθεωρητές του ΟΗΕ επέστρεψαν την Τετάρτη στο σημείο 0. Σύμφωνα με τον Γενικό Γραμματέα του Οργανισμού, χρειάζονται άλλες 4 ημέρες για να ολοκληρώσουν το έργο τους. Το μεγάλο ερώτημα είναι εάν οι Ηνωμένες Πολιτείες και οι σύμμαχοί τους θα περιμένουν το πόρισμά τους για το τι συνέβη στα προάστια της Δαμασκού. Δεν υπάρχει αμφιβολία για το ποιος ευθύνεται για την αποτρόπαιη χρήση χημικών όπλων στη Συρία, το καθεστώς της. Γιατί γνωρίζουμε ότι είναι το μόνο που διαθέτει τέτοια όπλα, τα έχει χρησιμοποιήσει πολλάκι στο παρελθόν, έχει τα μέσα να το κάνει και είναι αποφασισμένο να σβήσει από το χάρτη τις περιοχές που επλήγησαν. Σε τροχιά εντατικών προετοιμασιών και η Βρετανία. Με το στρατό να καταρτίζει επιχειρησιακό σχέδιο, το Εθνικό Συμβούλιο Ασφαλείας να συνεδριάζει εκτάκτος και την κυβέρνηση να έχει έτοιμο προς υποβολή στο Συμβούλιο Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών προς σχέδιο ψηφίσματος. Το κείμενο καταδικάζει τη χρήση χημικών όπλων και ζητά εξουσιοδότηση για τη λήψη των μέτρων που κρίνονται απαραίτητα για την προστασία αμάχων. Δεν θέλουμε να εμπλακούμε σε έναν πόλεμο στη Μέση Ανατολή, ούτε αλλάζουμε στάση στο θέμα της Συρίας. Το μόνο που μας αφορά είναι η χρήση χημικών όπλων. Είναι εσφαλμένη και ο κόσμος δεν πρέπει να παραμείνει αδρανής. Το συνορωσικό βέτο σε ένα τέτοιο ψήφισμα θεωρείται δεδομένο. Η Μόσχα πιστεύει ότι είναι πρόωρη μια ψηφοφορία στο Συμβούλιο Ασφαλείας. Προειδοποιεί ότι ακόμη και μια μικρή κλίμακας επιχείρηση με χειρουργικά χτυπήματα όπως αυτή που οραματίζεται η Συμμαχία θα φέρει περαιτέρω αποσταθεροποίηση σε ολόκληρη τη Μέση Ανατολή. Η Ρωσία δεν είναι η μόνη που απευθύνει έκκληση για ψυχραιμία και υπομονή. Είναι απαραίτητο να έχουμε όλα τα δεδομένα. Κλιμάκιο πραγματογνωμόνων βρίσκεται στη Συρία για να κάνει ακριβώς αυτό. Η ομάδα χρειάζεται χρόνο για να κάνει τη δουλειά της. Έπειτα από σύσκεψη του ΝΑΤΟ στις Βρυξέλλες, ο Γενικός Γραμματέας της Βορειοατλαντικής Συμμαχίας δήλωσε ότι η χρήση χημικών από το καθεστώς Άσαντ είναι απαράδεκτη και δεν μπορεί να μείνει αναπάντητη. Εν μέσω προβληματισμού για τις πιθανές επιπτώσεις μιας επιχείρησης με άγνωστη μορφή και ασαφείς στόχους, πληθαίνουν οι φωνές που ζητούν αυτοσυγκράτηση. Φαίνεται πως χρησιμοποιήθηκε κάποιο είδους χημική ουσία, η οποία σκότωσε πολλούς ανθρώπους. Αυτό είναι φυσικά απαράδεκτο και εξοργιστικό. Ο πρόεδρος Ομπάμα δεν έχει τη φήμη πολεμοχαρούς ηγέτη. Δεν ξέρω τι θα αποφασίσει, όμως το διεθνές δίκαιο είναι σαφές. Η απόφαση πρέπει να περάσει από το Συμβούλιο Ασφαλείας. Ο εκπρόσωπος του Λευκού Οίκου τόνισε ότι ο Μπαράκ Ομπάμα εξακολουθεί να εξετάζει όλες τις επιλογές. Στάση αναμονής μοιάζει να κρατά και η Γαλλία, όπου η Εθνοσυνέλευση θα συνεδριάσει για το ζήτημα σε μία εβδομάδα. Θα συνεχίσουμε να παρακολουθούμε την κατάσταση ώρα με την ώρα. Έχουν γίνει πολλές επαφές διεθνώς και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας θα λάβει τις κατάλληλες αποφάσεις εν ευθέτω χρόνο. Προετοιμασίες όμως γίνονται και στη Συρία. Σύμφωνα με κατοίκους της Δαμασκού, κτίρια του στρατού και των υπηρεσιών ασφαλείας στην πρωτεύουσα έχουν εκενωθεί εν αναμονή πιθανής επέμβασης. Μιας επέμβασης που, όπως προειδοποίησε η κυβέρνηση της χώρας, θα έχει απρόβλεπτες συνέπειες. Οι τρομοκράτες που υποστηρίζουν οι Ηνωμένες Πολιτείες, Βρετανία και Γαλλία χρησιμοποιούν χημικά όπλα. Τα όπλα αυτά θα μπορούσαν να στραφούν από τις ίδιες συμμορίες εναντίον των λαών της Ευρώπης. Τουρκία και Ιράκ ανακοίνωσαν ότι οι ένοπλες δυνάμεις τους βρίσκονται σε πλήρη ετοιμότητα εν αναμονή επέμβασης στη Συρία.
Στο Ισραήλ, η κυβέρνηση φέρεται να έδωσε το πράσινο φως για μερική επιστράτευση εφέδρων. Ενώ για πάν ενδεχόμενο, πολλοί πολίτες εφοδιάζονται με αντιασφυξιογόνες μάσκες. Με την ταχυδρομική υπηρεσία που έχει αναλάβει τη διανομή τους να αναφέρει ότι τις τελευταίες ημέρες η ζήτηση έχει τριπλασιαστεί. Σύνδεση λοιπόν πρώτα απ' όλα με την Άννα Καρογιανοπούλου στην Ουάσιγκτον για να δούμε ποιο είναι το κλίμα στην Αμερικανική πρωτεύουσα. Άννα, όλοι περιμένουν τις αποφάσεις Ομπάμα. Ακριβώς, εδώ στις Ηνωμένες Πολιτείες βρισκόμαστε σε αναμονή. Έχουν πέσει οι τόνοι σε σύγκριση με χθες. Η κοινή γνώμη βέβαια εδώ στις Ηνωμένες Πολιτείες είναι επιφυλακτική για την ανάμειξη της χώρας σε κάποιο πόλεμο. Η Αμερικανική κυβέρνηση έχει δηλώσει ότι δεν πρόκειται να κινηθεί μόνη της. Οι διαβουλεύσεις είναι έντονες αυτή τη στιγμή. Μεταξύ, βγάζω το ακουστικό γιατί υπάρχει, έχω μεγάλο ναι, πρόβλημα. Ναι, κανένα πρόβλημα. Απλώς το λέω για τους τεχνικούς. Η Αμερικανική κυβέρνηση, όπως είπαμε λοιπόν, δεν θα κινηθεί μόνη της. Είναι πυρετώδης οι διαβουλεύσεις μεταξύ του Πρόεδρου Ομπάμα και των ομολόγων του από τη Δύση, Βρετανία, Γαλλία, Καναδά, Αυστραλία. Επίσης πυρετώδης οι διαβουλεύσεις στα Ηνωμένα Έθνη με το Συμβούλιο Ασφάλειας το οποίο εξετάζει το ψήφισμα της Βρετανίας. Οι Ηνωμένες Πολιτείες θέλουν να περάσει διαδικασία μέσω των Ηνωμένων Εθνών, αλλά βέβαια όπως είπε και πριν λίγο, πριν ακριβώς λίγη ώρα, στην τακτική ενημέρωση των δημοσιογράφων, η εκπρόσωπος του State Department, η τακτική ενημέρωση ακόμα συνεχίζεται από ό,τι βλέπω. Η εκπρόσωπος λοιπόν του State Department δήλωσε ότι δεν μπορούν οι Ηνωμένες Πολιτείες να επιτρέψουν στην ρωσική αδιαλαξία να προκαλεί παράλυση στο Συμβούλιο Ασφάλειας και να παρεμποδίζει τη λήψη των απαραίτητων μέτρων. Πιέζουν λοιπόν οι Ηνωμένες Πολιτείες για άρση του ρωσικού βέτου, πράγμα το οποίο θα δούμε ότι κάνει και η Ευρώπη δια του Βερολίνου. Ναι, όντως οι Ηνωμένες Πολιτείες προσπαθούν να πείσουν τους πάντες να συμμετάσχουν, θέλουν μια ευρύτερη συμμαχία, θέλουν όσο δυνατόν περισσότεροι να συμμετάσχουν σε αυτή την προσπάθεια. Στόχος, λένε κυβερνητικές πηγές, δεν είναι στόχος της κυβέρνησης Ομπάμα, δεν είναι να ρίξει το καθεστώς Άσαντ, απλώς να τιμωρήσει τη Συρία για την δεύτερη φορά που χρησιμοποιεί χημικά όπλα σε βάρος αμάχων. Γι' αυτό και επειδή ακριβώς η κοινή γνώμη εδώ στις Ηνωμένες Πολιτείες είναι επιφυλακτική στην συμμετοχή των Ηνωμένων Πολιτειών σε μια μακροσκελή σύραξη στο εξωτερικό, αυτό που αναμένεται είναι μια σύντομη, περιορισμένη, χειρουργική επέμβαση μάλλον από αέρος και από απόσταση για να τιμωρηθεί, όπως λένε, το καθεστώς Άσαντ για την χρήση χημικών όπλων. Άννα, να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Όπως φαίνεται, επιχειρείται από την Ουάσιγκτον να βρεθεί όσο το δυνατόν μεγαλύτερη κάλυψη σε αυτήν την κυοφορούμενη στρατιωτική επέμβαση. Πάμε τώρα και στο Λονδίνο, αλλά και στην Βόνη και την Deutsche Welle. Το Θανάση Γκαβό και τον Κώστα Σιμεωνίδη. Θανάση, να ξεκινήσουμε από εσένα. Ήδη υπάρχει το έγγραφο που έχει αποστείλει ο David Cameron, με το οποίο καταγγέλει τη χρήση χημικών στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ που συνεδριάζει εκτάκτως απόψε. Νωρίτερα το Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας Μεγάλης Βρετανίας είχε δώσει το πράσινο φως και περιμένουμε να δούμε ποια θα είναι η αυριανή απόφαση στη Βουλή. Ακριβώς. Και σε όλα αυτά το επίπεδο της ρητορικής παραμένει το ίδιο αυστηρό απέναντι στον Μπασάρ αλ-Άσαντ. Μετά την συνεδρίαση του Συμβουλίου Εθνικής Ασφαλείας, ο κύριος Κάμερον είπε ότι η διεθνής κοινότητα δεν μπορεί να μείνει αδρανής. Ο Υπουργός Εξωτερικών, ο κύριος Χέγκη, είπε ότι είναι καθήκον της διεθνής κοινότητας να δράσει, ακόμα και χωρίς ψήφισμα από τα Ηνωμένα Έθνη. Παρ' όλα αυτά, συνέταξε και υπέβαλε η Βρετανία αυτή την πρόταση για ψήφισμα, με την οποία τα Ηνωμένα Έθνη θα καταδίκαζαν την επίθεση με χημικά από τον Μπασάρ αλ-Άσαντ και θα έδιναν εξουσιοδότηση για επίθεση. Δεδομένη της αντίδρασης από τη Ρωσία και την Κίνα, που έχει ήδη διατυπωθεί. Παρόλα αυτά, ο κύριος Κάμερον προέβησε αυτή την κίνηση, έτσι ώστε, όπως λένε πολλοί σχολιαστές εδώ, να μπορέσει αύριο στη συνεδρίαση της Βουλής των Κοινοτήτων, που ο ίδιος έχει συγκαλέσει εκτάκτως, να πει ότι πραγματικά έκανε ό,τι περνούσε από το χέρι του για να έχει τη στήριξη των Ηνωμένων Εθνών, ελπίζοντας ότι με τον τρόπο αυτό θα πείσει τους δεκάδες βουλευτές και από το κόμμα του που έχουν εκφράσει έντονους ενδιασμούς για τη σκοπιμότητα και την νομιμότητα μιας επέμβασης εκτός πλαισίου Ηνωμένων Εθνών. Εδώ το πράγμα ΣΥΑ περιπλέκεται λίγο σήμερα.
καθώς οι εργατικοί της αντιπολίτευσης ανακοίνωσαν ότι θα υποβάλουν δική τους τροπολογία στην πρόταση που θα φέρει η κυβέρνηση, ζητώντας από τον Πρωθυπουργό να επανέλθει στη Βουλή μετά από την εξέταση των ευρημάτων των πραγματογνωμόνων των Ηνωμένων Εθνών. Σημαίνει ότι οι εργατικοί μέχρι τότε δεν θα δεχτούν επίθεση και μάλιστα δήλωσαν πρόθυμοι να καταψηφίσουν την κυβερνητική πρόταση, κάτι που θα μπορούσε να φέρει προδυσάρεστες εκπλήξεις στον Πρωθυπουργό, ο οποίος έχει και ένα πρόσθετο πονοκέφαλο πλέον, τη κοινή γνώμη, όπως φαίνεται σε δημοσκόπηση για λογαριασμό της ΣΑΝ, το 50% των Βρετανών δεν θέλει καν πυραυλική επίθεση, ενώ στο ενδεχόμενο πιο γενικευμένης εμπλοκής της Βρετανίας, οι διαφωνίες φτάνουν σε 75%. Και είναι λογικό να μετρούν τις αντιδράσεις της κοινής γνώμης τόσο στη Μεγάλη Βρετανία όσο και στις Ηνωμένες Πολιτείες μετά τα μαθήματα και τα παθήματα του παρελθόντος. Τώρα στο Βερολίνο είχαμε επίσημη τοποθέτηση σήμερα από την καγκελαρία. Κώστα, πριν μας δώσει το ρεπορτάζ σου, να παρακολουθήσουμε τι είπε νωρίτερα ο εκπρόσωπος της καγκελαρίας, Στέφεν Ζάιμπερτ. Με μεγάλη πιθανότητα μπορούμε να υποθέσουμε ότι είχαμε για πρώτη φορά μια τόσο μεγάλη έκταση χρήση χημικών όπλων στον 21ο αιώνα. Σε μια τέτοια ενέργεια που σπάει ένα ταμπού, πρέπει να υπάρξει αντίδραση. Η προεκλογική Γερμανία, λοιπόν, Κώστα, δυσκολεύεται, όπως είναι απολύτως προφανές, να πάρει καθαρή θέση. Λέει όμως ένα ναι, μεν, αλλά στο ενδεχόμενο στρατιωτικής επέμβασης. Το προεκλογικό Βερολίνο, όπως λες, αφήνει ουσιαστικά ανοιχτά όλα τα ενδεχόμενα και τονίζει συνεχώς την ανάγκη κοινής απάντησης της διεθνούς κοινότητας. Γι' αυτό και η Άγγελα Μέρκελ χαιρέτησε σήμερα δια του εκπροσώπου της τη Βρετανική Πρωτοβουλία για το Συριακό ψήφισμα, καλώντας μάλιστα Ρωσία και Κίνα να μην συνεχίσουν να μπλοκάρουν μια κοινή στάση του Συμβουλίου Ασφαλείας. Και σε συνέντευξή της όμως που μεταδόθηκε πριν από λίγο, η καγκελάριος υπογραμμίζει ότι προφανώς και υπήρξε χρήση χημικών στη Συρία και η κοινότητα θα πρέπει να αντιδράσει. Την ίδια ώρα όμως κάνει λόγο για την ανάγκη πολιτικής λύσης, τονίζοντας ότι θα πρέπει να φέρουμε στο τραπέζι όλες τις αντιμαχόμενες πλευρές. Είναι γεγονός ότι η γερμανική κυβέρνηση βρίσκεται ενώπιον μεγάλων διλημάτων. Αφενός βρισκόμαστε σε προεκλογική περίοδο και η πλειονότητα των πολιτών, όπως δείχνουν δημοσκοπήσεις και εδώ, είναι κατά ενδεχόμενων στρατιωτικών επιχειρήσεων στη Συρία. Αφετέρου, είναι ακόμη νοπές οι μνήμες από την επέμβαση στη Λιβύη, όπου η Γερμανία απομονώθηκε όταν απήχε τη σχετική ψηφοφορία, αλλά και του πολέμου στο Ιράκ, όταν το όχι του Σρόντερ το 2002 συνέβαλε στην εκλογική του νίκη. Σε αυτά τα συμφραζόμενα, λοιπόν, αξιολογούν οι αναλυτές την επιφυλακτικότητα του Βερολίνου ή εκτιμούν όμως ότι αυτήν τη φορά και εκ των πραγμάτων επιβάλλεται να μιλήσει η Γερμανία πιο ξεκάθαρα. Τόσο οι σχολιαστές όσο και η αντιπολίτευση ζητούν να μάθουν από την Άγγελα Μέρκελ πώς ακριβώς σκοπεύει να κινηθεί σε ένα τόσο μείζον διεθνές ζήτημα και συγκεκριμένα να διευκρινίσει τι ακριβώς εννοεί όταν κάνει λόγο για συνέπειες και την ανάγκη κοινής απάντησης και να προσδιορίσει εάν και με ποια μορφή θα συμμετάσχει και η Γερμανία στις επιχειρήσεις αυτές εφόσον τη ζητηθεί. Σε ευχαριστούμε πολύ, Κώστα. Πολύ δύσκολο να υπάρξει επίσημη θέση από την Άγγελα Μέρκελ σε αυτή την προεκλογική περίοδο. Να καλησπερίσω εδώ τον Δημήτρη Τσιόδρα. Καλησπέρα. Δημήτρη, η Δύση μοιάζει να είναι κοντά στην απόφαση για στρατιωτική επέμβαση στη χώρα. Δεν είναι όμως μια εύκολη απόφαση. Υπάρχουν πολλά υπέρ, υπάρχουν πολλά κατά. Υπάρχουν σίγουρα πολλές παράμετροι που θα πρέπει να προσμετρηθούν πριν αυτό συμβεί και θα μας βοηθήσει να δούμε ποιες είναι αυτές. Ναι, υπάρχει καταρχάς η κόκκινη γραμμή που λέει ότι έγινε χρήση χημικών, άρα θα πρέπει να γίνει πράξη απειλή που λέει όταν γίνεται χρήση χημικών θα υπάρχει παρέμβαση διεθνούς κοινότητας. Δεν θέλουν επίσης να δημιουργηθεί ο άξονας Ιράν, Συρίας, Χεσμπολάχ στο Λίβανο. Ως εκ τούτου θέλουν να γίνει επέμβαση. Απ' την άλλη, βεβαίως, βάζουν στο τραπέζι αρνητικές επιπτώσεις μιας πιθανής επέμβασης. Ποιες είναι αυτές? Το πρώτο είναι, ωραία, γίνεται η επέμβαση, κρατάει έστω μερικές ώρες με χειρουργικό τρόπο κτλ. Όπως συζητάμε, μετά την επίθεση τι? Ο φόβος είναι ότι η ανατροπή του Άσαντ μπορεί να οδηγήσει σε πλήρη επικράτηση των Ισλαμιστών. Κάτι το οποίο σε καμία περίπτωση δεν θέλουν οι Αμερικανοί. Ο δεύτερος κίνδυνος είναι να δημιουργηθεί χάος στη Συρία. Επίσης, παραδείγματα χάους έχουν υπάρξει. Ακριβώς και στο Ιράκ και αλλού πολέμους. Και δεν το θέλουν σε καμία περίπτωση. Το δεύτερο πακέτο προβλημάτων που μπορεί να προκύψουν είναι ο κίνδυνος στην ευρύτερη περιοχή. Εδώ λοιπόν έχουμε ήδη τις απειλές του Ιράν κατά του Ισραήλ. Και καταλαβαίνεις μια επίθεση του Ιράν κατά του Ισραήλ τι θα σήμαινε για την περιοχή της Μέσης Ανατολής. Επίσης, είναι πιθανό να δημιουργηθούν μεγάλα προβλήματα. Ήδη δύο χώρες, με συγχωρείς, αντελάσσουν απειλές το τελευταίο χρονικό διάστημα. Παρακολουθήσαμε δε και στο ρεπορτάζ τις εικόνες με τους Ισραηλινούς να στείνονται σε ουρές για να προμηθευτούν μάσκες για πιθανή χημική επίθεση. Φαντάσου λοιπόν να γίνει η επίθεση από πλευράς των Αμερικανών ή των συμμάχων, το τι θα επακολουθήσει.
Έχουμε μεγάλα προβλήματα πιθανόν στο Λίβανο, το Ιράκ, την Ιορδανία, την Τουρκία. Καταλαβαίνεις λοιπόν ότι ο κίνδυνος επέκταση στην περιοχή δημιουργεί αναταραχή όχι μόνο γεωπολιτική, αλλά και οικονομική. Mm-hmm. Νομίζω θα τα συζητήσετε συνέχεια με τον Ηλία Σκεκαντάρη πιο αναλυτικά. Υπάρχουν βεβαίως και οι διεθνείς διαφωνίες που προβληματίζουν πολύ και ακούσαμε και στο ρεπορτάζ των συναδέλφων πώς πιέζεται κυρίως η Ρωσία από ό,τι καταλαβαίνω, τόσο από τις ΗΠΑ όσο και από τη Μεγάλη Βρετανία, αλλά και από το Βερολίνο, να άρει το βέτο στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ. Ναι, πιέζεται, όμως δεν φαίνεται ότι οι Ρώσοι θα άρουν το βέτο. Τουλάχιστον οι στάσεις που έχουν κρατήσει μέχρι τώρα είναι απολύτως στεναροί και νομίζω ότι θα επιμείνουν σε αυτή μέχρι τέλους. Υπάρχει επίσης αντίδραση από την Κίνα, που επίσης δεν θέλει επέμβαση στην Συρία, και υπάρχουν επιφυλάξεις από πολλές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που επίσης δεν επιθυμούν επέμβαση. Αρνητική επίσης είναι η στάση της κοινής γνώμης. Mm-hmm. Ακούσαμε πριν τους συναδέλφους και από την Βρετανία και από τις ΗΠΑ. Οι δημοσκοπήσεις στη Βρετανία έδειξαν ότι η πλειοψηφία είναι απολύτως αντίθετη, και στην Αμερική επίσης μόνο το 25% τάσεται υπέρ της επέμβασης, το 60% λέει όχι. Όλα αυτά τα βάζουν στο τραπέζι οι ηγέτες πριν λάβουν τις τελικές αποφάσεις, γιατί είναι πράγματι κοντά σε ένα χτύπημα, όμως δεν μπορεί να μην λάβουν υπόψη όλες αυτές τις παραμέτρους που θέσαμε. Είναι δύσκολος ο γρίφος. Ευχαριστούμε πολύ, Δημήτρη. Στην Αθήνα τώρα, κυρίες και κύριοι, είχαμε παρέμβαση σήμερα του Προέδρου της Δημοκρατίας, ο οποίος κάλεσε αυτούς που παίρνουν τις αποφάσεις να μετρήσουν προσεκτικά το θέμα της επέμβασης. Ο Υπουργός Εξωτερικών, Ευάγγελος Βενιζέλος, ο οποίος έχει διαδοχικές επαφές με διπλωματικούς παράγοντες, χαρακτήρισε ιδεχθές έγκλημα τη χρήση χημικών, τονίζοντας ότι πρέπει να υπάρξει μια διεθνής απάντηση στο όνομα της νομιμότητας και στο όνομα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Την ίδια στιγμή, έκτακτη σύγκληση της Ολομέλειας της Βουλής για τη Συρία ζήτησε με επιστολή του στον Βαγγέλη Μεϊμαρά και ο Αλέξης Τσίπρας, ενώ ο Γενικός Γραμματέας του ΚΚΕ, Δημήτρης Κουτσούμπα, ζήτησε για το θέμα συνάντηση με τον Πρωθυπουργό την Τετάρτη. Η βάση στη Σούδα αποτελεί ένα από τα βασικά στρατιωτικά κέντρα που θα χρησιμοποιήσουν οι Αμερικανοί σε περίπτωση στρατιωτικής επέμβασης στη Συρία. Ο πρόεδρος Δημοκρατίας Κάρολος Παπούλιας παρενέβη για την κρίση στη Συρία. Τα τελευταία νέα της περιοχής δεν ξέρω αν είναι δυσίωνα, αλλά η νέφος είναι χαμηλή και ελπίζω αυτοί που παίρνουν τις αποφάσεις να μετρήσουν πολύ προσεκτικά το θέμα της επέμβασης στη Συρία. Ο Υπουργός Εξωτερικών θα συζητήσει το πρωί της Πέμπτης τις κρίσιμες εξελίξεις με τον Δημήτρη Αβραμόπουλο. Να διαφυλαχθεί η πολιτική διαδικασία. Πρέπει να πετύχουμε τη Γενέβη 2, να πετύχουμε μια οριστική και βιώσιμη λύση στην περιοχή. Και εμείς αγωνιζόμαστε και συμβάλλουμε προς την κατεύθυνση αυτή. Προβληματισμένη είναι η κοινή γνώμη στα Χανιά για το ενδεχόμενο της χρησιμοποίησης της αμερικανικής βάσης στη Σούδα. Παράγοντες του τουρισμού στην περιοχή εκδηλώνουν φόβους για ενδεχόμενο πλήγμα στον τουρισμό από την χρησιμοποίηση της βάσης. Από τη στιγμή που ελληνικές κυβερνήσεις στα πλαίσια της εξωτερικής πολιτικής διέθεσαν την ελληνική γη ως αμερικανική επικράτεια πλήρη και ανεξέλεγκτη, δεν έχουμε λόγο πλέον εμείς. Στην απόψη ψυχολογίας των Ελλήνων είναι πάρα πολύ άσχημο να χρησιμοποιείται η χώρα μας να ουσιαστικά παίρνει μέρος έμεσα στους βομβαρδισμούς στη Συρία. Κοίταξε, οι Αμερικάνοι ήταν πάντα φίλοι μας και πάντα μας υποστηρίζουμε, και η γνώμη μου ότι πρέπει και εμείς να τους υποστηρίζουμε. Η βάση να λειτουργεί. Να λειτουργεί. Πολλοί αναλυτές χαρακτηρίζουν την Ελλάδα ως πόλο σταθερότητας στην περιοχή της Μεσογείου, γεγονός που, όπως επισημαίνουν, πρέπει η χώρα μας να το εκμεταλλευτεί. Στη συγκεκριμένη περίπτωση τι μπορούμε να ζητήσουμε? Στη συγκεκριμένη περίπτωση που για τη Συρία λέτε? Ναι, ναι, ναι. Αν κλειστούμε, Κύπρος, να παίξουμε ρόλο. Κύπρος, Κρήτη, τον ενδιάμεσο χώρο. ΑΟΣ. Βεβαίως να σας εξυπηρετήσουμε, αλλά αφού είμαστε τόσο πολύτιμοι και κάθε φορά σε εμάς προστρέχετε, δώστε και κάτι, βρε παιδιά. Να το πω έτσι απλά. Ναι. Η Ελλάδα, με μεγάλη προσοχή, θα πρέπει να δει πώς θα αυξήσει τη διαπραγματευτική και διπλωματική της θέση. Μπορούμε να ζητήσουμε ενίσχυση της στήριξής μας, οικονομικής ή άλλης, για τα θέματα της λαθρομετανάστευσης ή μετανάστευσης, διότι υπάρχει το ενδεχόμενο σε μια επέμβαση να αυξηθεί πάρα πολύ το κύμα μεταναστών. Την έκτακτη σύγκληση της Ολομέλειας της Βουλής ζήτησε από τον Ευάγγελο Μεϊμαράκη με επιστολή του ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ Αλέξης Τσίπρας, προκειμένου ο Πρωθυπουργός να ενημερώσει την Εθνική Αντιπροσωπεία για τις προθέσεις της κυβέρνησης. Η κυβέρνηση οφείλει με σαφήνεια και υπευθυνότητα να ενημερώσει τη Βουλή και τους πολίτες για το τι έχει συμφωνήσει. Τι ζητήθηκε, ναι ή όχι, παροχή διευκολύνσεων, τι είδους, σκοπεύει να ανοίξει τον ένα αέριο χώρο της χώρας για υπερπτήσεις αεροσκαφών προς τη Συρία. Ποια ήταν η απάντησή της? Δεν μπορούμε να κάνουμε εξωτερική πολιτική με ιδεολογήματα και ιδεολογικά κολλήματα της δεκαετίας του 60 και του 70. Δεν βρισκόμαστε σε περίοδο ψυχρού πολέμου.
Και νομίζω ότι είναι λάθος και από το κόμμα της εξωματικής αντιπολίτευσης να αντιδρά αταβιστικά, λες και βρισκόμαστε στη δεκαετία του 60. Η Ελλάδα θα συμμετέχει χωρίς απόφαση του ΟΗΕ σε εχθροπαξίες υπέρ των απαγωγείων των Ορθόδοξων Ιεραρχών. Στο πλευρό του Ερντογάν, η γειτονιά είναι πολύ μικρή. Οι Αμερικανοσιονιστές που στηρίζουν τους εγκληματίες της Αλ-Κάιντα στη Συρία στοχεύουν να πλήξουν την κυβέρνηση Άσαντ με το ψευδές πρόσχημα της χρήσης χημικών όπλων. Η σχεδιαζόμενη νατοϊκή επίθεση θα αναφλέξει ολόκληρη την Ανατολική Μεσόγειο. Μια ευρωπαϊκή πρωτοβουλία για μια ευρεία διεθνή διάσκεψη με τη συμμετοχή των αντιμαχόμενων πλευρών στη Συρία, των κυβερνήσεων των κρατών της περιοχής και των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής, της Ρωσίας, της Τουρκίας και του Ιράν, είναι αυτή την κρίσιμη στιγμή επιβεβλημένη. Με τον Πρωθυπουργό Αντώνη Σαμαρά θα συναντηθεί ο Γενικός Γραμματέας της Κεντρικής Επιτροπής του Κομμουνιστικού Κόμματος Δημήτρης Κουτσούμπας την επόμενη Τετάρτη στις 11 το πρωί στο Μέγαρο Ματσίμου, προκειμένου να συζητήσουν για τις εξελίξεις στη Συρία και την ευρύτερη περιοχή. Ο κ. Κουτσούμπας είχε διαδοχικές συναντήσεις με τον πρέσβη της Ρωσικής Ομοσπονδίας στην Ελλάδα και με εκπροσώπους της πρεσβείας της Λαϊκής Δημοκρατίας της Κίνας. Ενώ το Κομμουνιστικό Κόμμα το απόγευμα της Πέμπτης διοργανώνει συγκέντρωση στο Σύνταγμα και πορεία προς την πρεσβεία των ΗΠΑ.